Καλημέρα. Σήμερα είναι Σάββατο 30 Νοέμβρη και πάμε τη καθιερωμένη μας βόλτα της εβδομάδος και βρισκόμαστε στο Μαλιμπάρδι και ανεβαίνουμε το βουνό για να πέσουμε Θρονή και από τη Θρονή Άγιο Παντελεήμονα και συνέχεια Παναγίτσα και Μεγαλοχώρη. Τα λέμε στη διαδρομή. Μαζί βέβαια με τον Δημήτρη, όπως πάντα. Εδώ είχε πιάσει φωτιά πριν 3 χρόνια και βλέπουμε τα καμένα. Βρισκόμαστε στο Μαλιμπάρδι. Το μονοπάτι ήδη είναι κλειστό. Αλλά επειδή έχουμε βάλει πέτρες κούκους, το βλέπουμε. Την πρόσφατη φωτιά εμφανίστηκε πιο καλά. Έλα Μίμη, πάμε καλά έτσι. Καλά πάμε. Ωραία. Τώρα θα βγούμε. Εδώ βλέπουμε πέτρες, κούκους. Σήμα κατά τεθέν ότι είμαστε στο μονοπάτι. Βγήκαμε στη Θρονή και στο παλιό το μονοπάτι άλλο, το οποίο έρχεται από εδώ αλλά είναι κλειστό. Εμείς θα πάμε από εδώ. Βλέπουμε και το σημάδι. Έτοιμος. Εδώ το έχω το σπαθί, δεν φεύγει με τίποτα. Πάμε τώρα, πάμε απάνω και θα κόψουμε δεξιά Μίμη. Βγήκαμε στον κάμπο της Θρονής. Εδώ αριστερά φεύγει άλλο μονοπάτι. Εμείς θα πάμε δεξιά, μέσα στον κάμπο. Ναι, είναι αλλού αυτό, πάει αλλού αυτό. Εμείς πάμε από εδώ σήμερα. Το εδώ είναι όλο θυμάρι που σε 2 μήνες θα είναι έτοιμο για μάζεμα. Και από εδώ. Κάτσε Μίμη να πάω λίγο μπροστά, νομίζω πάμε, καλά πάμε. Ο δρόμος του θυμαριού είναι αυτός. Πάμε από πάνω, Μίμη, από πάνω είναι. Ο δρόμος του θυμαριού. Φτάνουμε και στο τέλος της Θρονής και θα πιάσουμε σε λίγο το μονοπάτι που ανεβαίνει στον Άγιο Παντελεήμονα. Το έχει φάει λίγο ο άσφαλτος, αλλά το κύριο μέρος είναι σωστό. Ο Μίμης βγάζει φωτογραφία. Μίμη από εδώ, αριστερά. Εδώ έλα. Εντάξει. Εδώ παλιά ήταν λατομείο. Βλέπουμε και τις πέτρες που έχουν κοπεί με κομπρεσέρ. Και
φαίνονται. Παλιό λατομείο. Και εδώ εμφανές το πιστόλι που της έσπαγε. Μιμή! Και εδώ κάπου έχει ένα μηχάνημα παλιό. Να το βρούμε και αυτό. Δεν το έχουμε βρει ακόμα. Για κάτσε Μιμή να περάσω, αλλά δεν το βρήκαμε. Το έχουν πάρει βέβαια. Εδώ υπήρχε ένα παλιό μηχάνημα, το θυμάσαι? Να το. Να το. Ένα παλιό μηχάνημα, μοτέρ, μπροστινό, όλος ο σκελετός και βαρούλκο πίσω. Μάλιστα. Και προχωράμε. Είμαστε στο μονοπάτι για τον Άγιο Παντελεήμονα και τα πάντα μπορείς να συναντήσεις. Και μια γίδα φαγωμένη. Και τα κέρατα. Αυτό είναι σουβενίρ. Εμείς ανεβαίνουμε κατά από εδώ. Φτάσαμε προφήτη Ηλία, μάλλον λάθος, Άγιο Παντελεήμονα. Έδωσε ο Θεός, παρόλο που έχει συννεφιά, κάνει μια φανταστική ζέστη. Εδώ είμαστε. Έλα Μιμή. Εντάξει. Και ο Άγιος. Και Θέα Καλονή και ο Μίμης. Και από ό,τι βλέπουμε εδώ, μπροστά μας υπήρχε κάποτε ζωή και πολιτισμός. Το βλέπω μάντρες. Μπορεί να υπήρχε και μονοπάτι που πάει στα χτήματα πέρα. Εδώ φαίνονται σπίτια. Φεύγουμε από Άγιο Παντελεήμονα και κατεβαίνουμε για την εκκλησία Παναγίτσα. Εδώ βλέπουμε πέτρες καλυσμένες, γούρνες και πηγάδι που έχει ξεραθεί.
κι άλλοι εδώ, ποτίστρες. Φτάσαμε και στα αγίδια του Βαγγέλη και του Σταμάτη. Σταμάτης μιλάει. Τι είναι ρε? Τι έγινε? Πάμε για την Παναγίτσα. Κάτω κάτω. Ναι. Σταμάτης. Τα αγίδια του Βαγγέλη. Μάλιστα. Ωραίο. Μια αγροκατοικία προς την Παναγίτσα και τα αγίδια από κάτω όπως κάνε. Θα κόψουμε όχι βρε, αυτά είναι παραδοσιακά. Ο Βαγγέλης είναι εδώ παγκόσμιος στρατιώτης. Παγκόσμιος στρατιώτης. Όχι ρε, μια χαρά είσαι. Για γίνα μια από εδώ. Σαν τους πρωτόγονους. Δύναμη, δύναμη. Και τα γύρια εδώ τα προσέχεις όλα, έτσι, και τα γύρια όλα. Έρχονται. Φτάνουμε και στην εκκλησία Παναγίτσα. Βυζαντινό εκκλησάκι του 13ου αιώνα. Μπήκες μέσα, είναι ανοιχτά. Ανοιχτά είναι. Άνοιξε να τραβήξουμε μια λήψη. Ωραία. Να δούμε τι θα τραβήξει, τι θα μπορεί να τραβήξει. Οπ. Και το ιερό. Δεν φαίνεται τίποτα βέβαια, σκοτάδια. Και η Παναγίτσα. $700 περίπου μέχρι εδώ και κάνουμε στάση για τον καφέ μας. Το καφεδάκι μας. Μπροστά στην εκκλησιά, μπροστά στην Παναγιά. Φτάνοντας για μεγάλο χώρι και περνάμε από ένα αλόνι παλαιού και ένα πηγάδι δίπλα, φοβερό. Πηγάδι, ποτίστρες, με γούνες για να πλένουνε. Εδώ συλλέγαν το νερό. Ποτίστρα. Και άλλη ποτίστρα. Ειδικά. Και το αλόνι. Πέτρα. Συνεχίζουμε γιατί ο καιρός γεμίζει και πρέπει να προλάβουμε να κατέβουμε πριν βραχούμε. Ευτυχώς έπεσε ο αέρας
ότι αργεί και λίγο η βροχή. Κοτρώνες. Μοναδικό βέβαια μονοπάτι, αλλά πολύ πέτρα. Γι' αυτό και δεν έχει κλείσει. Δεν φυτρώνει τίποτα. Να λέμε τώρα, ποτάμι έχει γίνει. Εδώ έχει φάει το νερό. Τι να λέμε και τι να πούμε. Είναι όμως και αυτό μοναδικό. Καλτερίμι. Μοναδική φύση, άλλαξε. Πέσαμε στο πράσινο. Και εδώ βλέπουμε και τα πλατίσκαλα. Έχω και πλατίσκαλο, παρακαλώ. 1, 2 και παρακάτω κι άλλα. Φτάνουμε στο χωριό, σχεδόν φτάσαμε. Έπαψε και ο αέρας. Εδώ σκίντους και πουρνάρια. Σκίντους και πουρνάρια. Και το μεγάλο χώρι. Και τα πλατίσκαλα. Και άλλο πλατίσκαλο. 1, 2, 3. Μπαίνοντας στο μεγαλοχώρι, το πιο πολύ ζόρι έχει φύγει για σήμερα. Φτάνοντας στο μεγαλοχώρι, να δούμε εδώ δύο σπηλιές φυσικές που έχουν γίνει και τη χρησιμοποιούσαν και αναβάζουν τα γύρια όταν βρέχει. Μάλιστα. Εδώ έχουν σκεπάσει και στρώματα από ό,τι βλέπω. Ωραία. Την έχουν χωρίσει και στη μέση. Και ένα αλόγι ψηλά, πολύ φαίνεται. Πολύ ψηλά επάνω είναι ένα αλόγι. Τώρα εδώ έχει και μια στέρνα. Θα δούμε πού θα πάμε κάτω. Χαθήκαμε μέσα στον τόπο μας. Χαθήκαμε μέσα στον τόπο μας. Μόνο για καφέ τώρα είμαστε. Χαθήκαμε μέσα στον τόπο μας. Μην πάμε από πάνω. Πάμε από πάνω, έλα εδώ. Μια στέρνα
Και πάμε από εδώ τώρα. Θα σου πω την αλήθεια, πρώτη φορά έρχομαι, αλλά μου φαίνεται ότι φεύγουμε πολύ από το Μεγαλοχώρι. Κάτι πρέπει να κάνουμε, Μίμη. Πήγαμε από Μεγαλοχώρι και κατευθυνόμαστε προς Μέθανα. Εδώ έχει ένα παλιό πηγάδι το οποίο είναι σκεπασμένο και φτάνουμε στον Άη Γιάννη το Φάβα, έτσι λέγεται, Ιούνιο, πηδάνε τις φωτιές. Ο Δημήτρης περιμένει μπροστά να φύγουμε γιατί ο καιρός μαυρίζει πάρα πολύ. Εδώ μαζεύουν ελιές, τις έχουν αφήσει γιατί με την βροχή δεν θα μπορούσαν να τις μαζέψουν, και δίπλα το αλόνι μας. Μίμη, απάνω πάμε, απάνω. Έλα. Άη Γιάννης ο Φάβας. Ο Άη Γιάννης ο Φάβας που πηδάνε τις φωτίες το καλοκαίρι. Ο Ψωριάρης, ο Άη Γιάννης ο Ψωριάρης, ο Φάβας που πηδάνε τις φωτίες το καλοκαίρι. Ο Άη Γιάννης ο Φάβας, εγώ έτσι ξέρω εγώ. Ή Φάβα ή Ψωριάρη, ξέρω εγώ. Πάμε να πιάσουμε το μονοπάτι τώρα να βγούμε στη Θρονή πάλι. Κατεβαίνουμε για Θρονή, για Μέθαινα, το πλαϊνό, το μονοπάτι, αλλά είναι κλειστό και πάμε από τα χωράφια. Πέτρινο παλιό. Έτσι που λες, ανοιχτούν όλα αυτά, Μίμη. Παλιό πέτρινο, κεντρικό, Μέθαινα Μεγαλοχώρι. Αλλά δεν περνάει τίποτα. Και πάμε από τα χωράφια. Για να μην το χάσουμε. Πάμε από τα χωράφια εμείς. Εδώ έχουμε διασταύρωση. Εδώ είναι διασταύρωση, Μίμη. Όπα, βγήκαμε, να την. Εδώ άμα κοιτάξεις, από κάτω έχει άλλο μονοπάτι, πάει πέρα. Εδώ είναι διασταύρωση, αλλά εμείς συνεχίζουμε πάλι από τα χωράφια, τις πέτρες. Τελικά τη βροχή τη φάγαμε, ελαφριά μεν, τουλάχιστον φτάσαμε. Τώρα πέφτουμε στο μονοπάτι, πάει στα Κολέικα και εμείς πάμε δεξιά προς την Αγιατριάδα. Ήδη φτάσαμε, ευτυχώς, λίγο την αρπάξαμε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Κάναμε γύρω στα 14 περίπου σήμερα.